Καλημέρα κόσμε, έφτασε η μέρα του αγώνα, πάμε! Let's go! Το σκηνή. Πάμε διατάσεις. Να νικήσουμε να μπουλαρείτε. Εγώ πάντως χώνομαι λίγο. Αλλά δεν πειράζει. Όταν πω για μένα μου πειράζει. Μάλλον. Πειράζει από τσινάσει. Θα παίξω το καλά μπορώ. Αν χάσω πάντως δεν πειράζει. Γιατί κάνω μόνο 5 μήνες. Αν με όλο με κάποιον που πάει 10 χρόνια λογικό να χάσω. Αλλά θα πω και με κάποιον που πάει 10 χρόνια μάλλον να προσπαθήσω να νικήσω. Αν και δύσκολο, ψηλοδύνατο. Αλλά δεν πειράζει. Τύπος είναι πολλά πιασμένος. Να πάμε να φάμε κιόλας. Σήμερα θα ζεσταθούμε λίγο πριν στον χειμώνα. Για πρωινό, να φάω ένα σάντουιτς με αυγό τυρί. Μπράβο. Και μια φέτα ψωμί με αυγό. Να το φτιάξουμε λίγο. Έτοιμο. Μαϊονέζα. Τοματούες. Μπουμ, έτοιμο το πρωίμα μας. Λέω βαρύ για πρωινό, αλλά δεν πειράζει, έχω χρόνο να χωνέψω. Παγωθεραπεία. Μέσα. Κομμένο. Και σίγουρα μετά το παγωμένο να βάλουμε βραστό. Λοιπόν, παίρνουμε μαζί μας κάντια, επικαλαμίδες, κάτσες για τα πούθια, τρίποδο, νερό και το σάντουιτς μας. Φύγαμε για τον αγώνα. Φτάσαμε κοπέγια, βρεχτήκαμε, αλλά δεν πειράζει. Λοιπόν, ήρθα η ώρα 8, έγινε η ώρα 1 το μεσημέρι και ακόμα δεν παίξει. Έφτασε η ώρα να παίξω κι εγώ. Μάγκες μου, έπαιξα τον αγώνα μου, οπότε είδατε έχασα. Ήρθα τρίτος και πια ένα χάλκινο μετάλλιο. Εν πειράζει, πάμε δυνατά και στον επόμενο να νικήσω.
Πώς μου φάνηκε? Φάνηκε μου πάρα πολλά χαμάτη εμπειρία, άρεσε μου πάρα πολλά, ακόμα και αν έχασα, δεν με πειράζει καθόλου. Να ξαναπάω 1000% αγώνα, ανυπομονώ για τους επόμενους. Να προπονηθώ, να γίνω ακόμα καλύτερος και να δουλέψω την ψυχολογία μου στον αγώνα, γιατί πιστεύω ότι ο αντίπαλος μου ήταν ο εαυτός μου και ο ίδιος που επαλεύκα. Γιατί την ώρα του αγώνα πανικοβλήθηκα και αγχώθηκα και δεν έκανα στρατηγική, ούτε σκέφτηκα πώς να παίξω, απλά εμούνταρα τον χωρίς να σκεφτώ τίποτε. Και πήρα να το κάνω και ένα take-down προκειμένου το σύρω, αλλά επειδή ήμουν αγχωμένος δεν το έκανα καλά. Πήρα να τον πιάω τόσο προβλέψιμα που απλά πρόβλεψε το και πιάμε. Δεν έκανα καθόλου στρατηγική. Μα δεν πειράζει, έμαθα από τα λάθη μου. Στον επόμενο μου αγώνα θα είμαι τόσο αγχωμένος. Δεν ηρεμήσω, θα μου τάρα απευθείας και κύριο μπούλα θα του δείξω τις προθέσεις μου και να προσπαθήσω να είμαι απρόβλεπτος. Και τώρα ετοιμάζω ένα άλλο μεγάλο στόχο. Μείνετε συντονισμένοι να μάθετε.